Hey κόσμε, στο σημερινό βιντεάκι που θα κάνω, που θα ξεκινήσω το κανάλι μου, θα δείξω πως μπορείτε να φτιάξετε σχετικά οικονομικά ένα φωτισμό για ίσως ένα μίνι στουντιάκι. Αυτά. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε θα είναι σιλικόνες, ένα πιστόλι σιλικόνης όπως είναι αυτό, που μπορώ να πω ότι μπορείτε να βρείτε και με 1 ευρώ, μία κολλητική ταινία που είναι σαν αλουμινόχαρτο, αλουμινίου μάλλον, ριζόχαρτο και ένα φωτιστικό, το οποίο είναι το πιο κύριο. Θα βάλω μέσα και μία λάμπα και μακετόχαρτο. Μακετόχαρτο μπορείτε να βρείτε σε κάποιο βιβλιοπωλείο ή κάπου που πουλάνε ήδη να φτιάχνεις κάποια πράγματα, ας πούμε. Πουλάνε διάφορα είδη όπως σκουπίδια, κόλλες και διάφορα. Αρχικά θα πρέπει να γίνει το σχέδιο, το οποίο θα κοπούνε τα μακετόχαρτα. Επίσης δεν πρόσθεσα ότι θα χρειαστούμε και ένα κοπίδι και στυλό, ας πούμε, και χάρακα, ας πούμε, αυτά τα έχουμε σπίτι μας. Και θα γίνει το σχέδιο, το οποίο θα το σχεδιάσω και θα το δείξω αμέσως τώρα. Όπως βλέπουμε, οι διαστάσεις είναι αυτές συγκεκριμένα. Παιδιά, τώρα ήρθε η ώρα που θα κόψουμε το μακετόχαρτο. Σε περίπτωση ρατζουνιάς του τραπεζιού δεν έπρεπε να βάλω κάτι από κάτω, αλλά θα το κάνω λίγο πιο προσεκτικά, μάλλον. Λοιπόν, κόψαμε το πρώτο κομμάτι. Τώρα ήρθε η ώρα να κόψουμε και αυτό. Μάλλον θα κλείσω το βιντεάκι μέχρι να το τελειώσω, γιατί θα μας πάρει λίγη ώρα. Μόλις κόπηκε και είναι κάπως έτσι. Θα γίνουνε, παιδιά, 4 τέτοια. Οπότε για μένα χρειάστηκαν 2 μακετόχαρτα. Είναι αναλόγως το πόσο μεγάλο θα είναι. Θα γίνουν 4 τέτοια. Τώρα θα τραβήξω αυτή τη γραμμή που κάναμε, που ήταν 3 cm. Θα την τραβήξω αυτή τη γραμμή. Ωραία. Και θα κόψω, αλλά δεν θα το πατήσω καλά ώστε να κοπεί. Θα το πατήσω ελαφριά ώστε να μείνει, μισό λίγο για να
να μην κάνω και κάποιο λάθος. Και ναι, θα έπρεπε να γίνει από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, όπως έλεγα, δεν θα το πατήσω δυνατά, ώστε να μην κοπεί και χαλάσει και μετά χρειαζόμαστε να το ξανακολλάμε με τη σιλικόνη που θα κολλήσει, ας πούμε. Λοιπόν, πάμε τη γραμμή. Και κόβουμε ελαφρά. Έτσι ώστε να γίνει αυτό εδώ το πράγμα και να μην κοπεί. Ωραία. Τώρα θα χρησιμοποιήσω την ταινία μου, την αλουμινίου αυτή που πήρα. Μισό λεπτάκι. Το κόψω λίγο εδώ, έτσι. Και λοιπόν, τι θα κάνω. Εγώ, όπως βλέπετε, είναι λωρίδα. Από την κάτω όψη του βγαίνει το χάρτινο και μένει το αλουμινόχαρτο, το σαν αλουμινόχαρτο, ας πούμε. Και το κολλάμε έτσι, εδώ το γεμίζουμε όλο. Λοιπόν, θα κόψω τώρα αυτή τη στιγμή ένα κομμάτι. Και μισό λεπτό. Θα το κολλήσω εδώ πέρα. Θα το κολλήσω εδώ πέρα. Ωραία. Το πατάω έτσι. Και θα γεμίσω όλη αυτή την πλευρά με αλουμινόχαρτο. Θα κόψω λίγο το βιντεάκι. Λοιπόν, παιδιά, το τελείωσα και θα πρέπει να βγει κάπως έτσι. Ολοκληρωμένα, έτσι. Και τώρα θα πρέπει να γίνουν και τα άλλα τρία. Ωραία. Θα κόψω πάλι το βιντεάκι, ώστε να τελειώσω τα άλλα τρία. Λοιπόν, μόλις έχω τελειώσει με αυτά τα φύλλα, τις πλευρές, μόλις τα έχω κάνει όλα, τα έχω επικαλύψει με αυτή την ταινία αλουμινίου, αλουμινόχαρτο. Και τώρα θα βάλω το πιστόλι σιλικόνης να ζεσταθεί, ώστε να κολλήσω, να τα κολλήσω μεταξύ τους. Τώρα θα αρχίσω να κολλάω με το πιστόλι σιλικόνης ένα-ένα τα κομμάτια. Κολλώντας το πρώτο κάπως έτσι και ξεκινώντας από εδώ. Παιδιά, sorry που δεν φαίνεται, απλά είναι σε ένα σημείο λίγο περίεργο. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, το κόλλησα κάπως έτσι και έτσι θα συνεχίσω να κολλήσω και το δεύτερο κομμάτι. Μόλις το κολλήσω θα ξανανοίξω το βίντεο. Μόλις κόλλησα και το τρίτο κομμάτι, όπως μπορείτε να δείτε, έχω κολλήσει
ομοιόμορφα και ωραία τα κομμάτια και πρέπει να βγει κάπως έτσι. Μετά θα φτιάξουμε λίγο από πίσω, εδώ πέρα, αυτό το κομμάτι εδώ πέρα που θα μπει κάπως έτσι. Όπως είπα και πριν, να κάνουμε κάτι σαν καπάκι. Και έκανε και μια τρύπα εδώ πέρα, η οποία θα δείτε σε λίγο στη συνέχεια. Λοιπόν, μετά έβαλα από πάνω το χορνάκι μου, χορνάκι θα το λέω εδώ πέρα. Και εδώ πέρα το χάραξα γύρω γύρω για να θυμάμαι πώς θα το κόψω. Το κόβω έτσι, τράβω. Και αυτό. Έτσι. Το πιξώ όλο. Λοιπόν, το πιξώ όλο. Και τώρα θα το κολλήσω. Το κολλήσω εδώ πέρα ώστε να βγει κάπως έτσι. Πρέπει να είναι κάπως έτσι. Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα να το κολλήσουμε. Θα βάλω λίγο από πάνω για να φαίνεται. Βάζω κόλλα. Πώς βλέπω το κόλλησα. Τώρα θα βάλω το κολλήσω λίγο πάνω. Κόλλησα και εδώ πάνω λίγο. Και είμαστε προς το τέλος. Θα το πάλι αυτό. Τώρα ήρθε η ώρα να ξεδιδώσω εδώ πέρα. Να ξεδιδώσω τις βίδες ώστε να βγει αυτό το σιδερένιο. Το σιδερένιο. Ναι, όπως το καλά, θα βάλω βίδες από εδώ. Και τώρα παίρνω και λέμε. Εδώ πέρα. Έχουμε εδώ, βάλαμε το φωτιστικό και από πάνω εδώ και τώρα θα κολλήσω εδώ το γύρω γύρω και λίγο από πίσω. Όπως βλέπουμε εδώ έχει κολληθεί αρκετά καλά όσο νομίζω. Τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε το ριζοχαρτάκι μας εδώ μπροστά για να κανάψει. Θα βάλω λίγη σιλικόνη στις γωνίες και μετά θα το βάλω έτσι εδώ να κολλήσει λίγο και μετά θα το κολλήσω λίγο ακόμα καλύτερα. Τώρα που κόλλησα το ριζόχαρτο πάνω, πρέπει να βγει κάπως έτσι και θα κόψω αυτά τα περιτά. Και τώρα έχω κόψει τα περιτά και τελειώσαμε. Λοιπόν, θα κάνω κάποιες δοκιμές στο τέλος του βιντεάκι να δείξω πως είναι το πριν και το μετά με το φωτισμό. Αυτά από μένα, θα τα πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο
φτιάχνω κάτι άλλο.